Ευλόγησον γέροντα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν, αμήν, αμήν. Δόξα ο Θεός ημών, η ελπίς ημών δόξαση. Προσκυνώ Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύμα Τριάδα ομοούσιον και αχώριστον. Αμήν. Καλή μεγάλη εβδομάδα γέροντα. Καλή μεγάλη εβδομάδα και καλό Πάσχα. Και καλή Ανάσταση. Λοιπόν, Καλή Ανάσταση. θέλουμε να ακούσουμε κάτι, οτιδήποτε από σένα. Αυτές τις Άγιες μέρες η κάθε μια μέρα διδάσκει τους χριστιανούς και ανανεώνει τη πίστη τους. Αυτή τη στιγμή μιλώ με τα παιδιά. Ναι, ναι. Μιλώ. Ομιλείς με τα παιδιά. Αγαπημένα μου, Η σύνδεσή αγαπημένα μας μου δεν είναι παιδάκια, καλή. Είμαστε με ένα δανεικό κινητό, αλλά με αυτό έχουμε, με αυτό θα σ' ακούσουμε. Σ' ακούμε γέροντα. Αγαπημένα μου παιδάκια, όπου είστε στην άκρη του κόσμου, όπου είστε στην Ανατολή και την Δύση, τον Βορειά και τον Νότο, όπου και να είστε, την καλή μου εσπέραν και το καλύτερας μου ευχάς να ζήσετε, να χαρείτε την ημέρα της Αναστάσεως. Αγαπημένα μου παιδάκια, είστε το φως του κόσμου. Το είπε ο ίδιος ο Θεός. Εμείς εστε το φως του κόσμου. Μας έταξε ο Θεός να κηρύττουμε το όνομά Του το Άγιο. Μας έταξε ο Θεός να ομολογούμε το όνομά Του. Μας έταξε ο Θεός με τους εκλεκτούς Του, διότι ακούμε λόγον Θεού. Αύριο η Μεγάλη Τρίτη εορτάζουμε την μετανοούσαν, μετανοημένη πόρνην γυναίκα. Και η Εκκλησία μας λέγει, τον νυμφώνα σου βλέπω σωτήρ μου και κοσμημένον και ένθυμα ουκ έχω ή να εισέλθω εν αυτό. Λάμπρινον μου τη στολήν τη ψυχής, φωτοδότα και σώσον με. Τον νυμφώνα σου, ο νυμφώνας του Χριστού είναι ο παράδεισος, αγαπημένα μου παιδάκια. Ο νυμφώνας του Χριστού είναι ο αιώνιος Θεός. Ο νυμφώνας του Χριστού είναι εκείνος τον οποίο ζητούμε να κληρονομήσουμε και να κερδίσουμε αιώνια. Εκείνοι που αγωνίζονται είναι εκείνοι οι οποίοι ακούν αυτά τα τροπάρια αυτές τις μέρες. Ιδού ο νυμφίος έρχεται εν το μέσο της νυχτός και μακάριος ο δούλος ον ευρύσει γρηγορούντα, ανάξιος δε πάλιν ον ευρύσει ραθιμούντα. Βλέπε ουν ψυχή μου μη το ύπνο κατενεχθείς ή να μη το θανάτο παραδοθείς και της βασιλείας έξω κλειστείς, αλλά ανάνυψον κράζωσα. Άγιος, Άγιος, Άγιος ή ο Θεός δια της Θεοτόκου ελέησον ημάς. Ο νυμφώνας του Χριστού και ο αγωνιζόμενος για να εισέλθει στον νυμφώνα του Κυρίου είναι ο καθένας από εμάς. Όποιος αγωνίζεται εκείνος κερδίζει. Όποιος είναι άγρυπνος και δεν κοιμάται εκείνος κερδίζει. Όποιος ζητά το φως θα το έχει αιώνια. Όποιος ζητά τον παράδεισο θα τον έχει αιώνια. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε δύο πατρίδες. Την επίγειον πατρίδα την οποία πρέπει να αγαπήσουμε και την επουράνιον πατέρα, την επουράνιον πατρίδα που πρέπει να κληρονομήσουμε. Η επίγειος πατρίδα, εκείνος που δεν την αγαπά
δεν αγαπά ούτε τον παράδεισο. Εκείνος που δεν αγαπά την πατρίδα του και προδώνει την πατρίδα του, δεν βλέπει παράδεισο. Να το γνωρίζουμε τούτο το πράγμα. Όσοι εις Χριστόν βαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε. Εμείς ευαπτιστήκαμε στο όνομα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και πρέπει να εντυθούμε το φόρεμα του Χριστού, δηλαδή των ίδιων των Θεών. Εάν με αγαπάτε, λέγει, τα εντολάς τα σε εμάς τηρήσατε. Εάν με αγαπάτε, λέγει, τηρήστε τα εντολές μου. Και ο Κύριος, αγαπημένα μου παιδιά, δεν ζήτησε τίποτε άλλο από τον άνθρωπο, ή μη μόνον την καρδία του. Ιε, μου λέγει, δώσ' μου συν καρδία, δώσ' μου την καρδιά σου να την κάνω θρόνο μου, να κατοικήσω μέσα σου. Μακάρι η καθαρή την καρδία, ότι αυτοί τον Θεόν όψονται. Αυτό είπαινε πάνω στο όρος των μακαρισμών ο Χριστός. Όσοι αγαπούν τον Θεό έχουν καθαρή καρδία. Καρδία καθαρά πίσω να ανεμεί ο Θεός και πνεύμα ευθές εγκαίρισον εν της εγκάτης μου. Παιδάκια μου, να δώσουμε την καρδιά μας στον Χριστό για να είναι πάντοτε μαζί μας. Παιδάκια μου, μην ξεχάσετε ότι όταν λέγει ο Κύριος μας στον νηφώνα σου βλέπω σωτήρ μου και κοσμημένο και έντιμα ου και έχω είναι εισέλθεν αυτό, λάμπρινόν μου τη στολή τη ψυχής. Ποια είναι η στολή τη ψυχής? Είναι το σώμα το οποίο φέρουμε σε αυτόν τον κόσμο. Αυτό είναι το ένδυμα της ψυχής. Και επειδή το λερώνουμε με την αμαρτία, μας φωνάζει τώρα η Εκκλησία μας και λέγει, Κύριε λάμπρινόν μου τη στολή της ψυχής, καθάρισε μου αυτό το σώμα το οποίο είναι μόλυνα με την αμαρτία, καθάρισε μου το. Καθάρισε μου το σώμα για να μπορέσω να έρθω κι εγώ στον νηφώνα σου. Και εμείς φωνάζουμε και λέγουμε, Κύριε καθάρισε μου το έντυμα της ψυχής. Καθάρισε μου το. Πώς καθαρίζει όμως το σώμα? Το σώμα καθαρίζει με τα δάκρυα της μετανοίας. Εάν δακρύσουμε και αν ζητήσουμε από τον Θεό το έλεος του, εκείνος θα μας αγιάσει. Ο άσωτος Υιός τίποτε άλλο δεν ήθελε νημί μόνον να τον δεχτεί ο πατέρας του στην επιστροφή. Ο καθένας από εμάς είναι άσωτος Υιός, διότι είμεθα πρώτα κοντά στο Θεό και φύγαμε και τώρα πρέπει να επιστρέψουμε και να πέσουμε στα πόδια του Θεού μας και να ζητήσουμε από Αυτόν τη χάρη Του να μας κάνει παιδιά Του. Και εκείνος πολυέλεος και πολυέσπραχνος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελαιών, αποσύρει όλες μας τις αμαρτίες. Προπάντων αμαρτίας ενεότητος και αγνίας μου μήμνης της Κύριε. Όταν είμαι σαν νέα παιδιά, πέφτουμε εύκολα στην αμαρτία. Και πρέπει να έχουμε πάντοτε την ετοιμότητα να σηκωθούμε. Είναι οι μέρες μετανοίας αυτές που διερχόμεθα και όσοι ενίστεψαν, παρακαλώ πάρα πολύ, ακούσατε μου αυτήν τη συμβουλή και τηρήσατε την ημέρα της Αναστάσεως, όπου κι αν είστε, μη φύγετε όταν η Εκκλησία θα ψάλει αναστήτω ο Θεός και διασκορπιστήτω σαν οι εχθροί αυτού και φυγέτωσαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτών. Μη γίνομαι προδότες, μη γίνομαι όπως ο Ιούδας ο οποίος πρόδωσε τον διδάσκαλον του. Ενθυμηθείτε
τον Κύριό μας μέσα στον κήπο της Γεσθημανή. Ήταν η τελευταία και μεγαλύτερα προσευχή που εστάληκε από τη γέννη των ουρανών. Μέσα στον κήπο της Γεσθημανή ο Κυριός μας πήγε με τους μαθητάς του, τους 11 μαθητάς του, και τους αφήκε, λέγει, σε ένα σημείο και εκείνος απεμακρύνθηκε ως τόσων χώρων που έχει όταν πετάξεις μια πέτρα με το χέρι σου, πόση απόσταση είναι. Τόση απόσταση πήγαινε ο Χριστός μας να προσευχηθεί μόνος του. Και όταν επέστρεψε βρήκε τους μαθητάς να κοιμούνται και είπε εκείνη την παραπονεμένη φράση: «Μίαν ώραν ουκ ισχύσατε αγρυπνήσε μετέ μου». Δεν δυνήθετε, λέγει, να μείνετε λίγο να άγρυπνοι για μένα, να με παρηγορήσετε. Και επέστρεψε δεύτερη φορά. Και στην δεύτερη φορά, λέγει, ο υδρότας του μετετράπη σε αίμα. Υδροέμαξης του αίματος του Κυρίου μας. Έγινε ο υδρότας ως σταγόνες αίματος. Και εκείνη τη στιγμή που δεν είχε κανέναν να τον παρηγορήσει, έστειλε ο Υιός του τον άγγελον του και τον επαρηγορούσε. Και όταν επέστρεψε πίσω και είδε τους μαθητάς να κοιμούνται και πάλι, τους λέγει: «Τελειώσαμε ως εδώ. Ιδού ήγγηκε ο προδότης. Έφτασε η προδοσία τώρα και φεύγω και θα πέσω μέσα στα μαρτύρια τα φοβερά για να σώσω τον άνθρωπο που ζητεί τη μετάνοια». Και είπε εκείνη τη φράση: «Περίλυπος εστίν η ψυχή μου έως θανάτου». Τι ήθελε να πει με αυτήν τη φράση ο Κύριος μας? Ήθελε να πει ότι θα σταυρωθώ, θα μαστιγωθώ, θα με εμπέξουν, θα μου φορήσουν ακάνθινο στεφάνι, θα με φορτώσουν το σταυρό μου, θα με σταυρώσουν και η θυσία μου θα πάει χαμένη, διότι εγώ ως Θεός βλέπω τον άνθρωπο να είναι αχάριστος και να μην με περιμένει, ούτε να μου δώσει σημασία για αυτά που θα υποφέρω. Παιδάκια μου, ο λίγαρης συγκριτή, ο λίγοι δε οι εκλεκτοί. Ας είμεθα με τους εκλεκτούς και ας παρακαλέσουμε τον Κυριό μας να μας αξιώσει, να φτάσουμε την Αγία του Ανάσταση. Ανάσταση Χριστού θεασάμενη, προσκυνήσουμε Άγιον Κυρίων Ιησούν των μόνων αναμάρτητων. Το Σταυρό σου, Χριστέ, προσκυνούμε και την Αγία σου Ανάσταση υμνούμε και δοξάζουμε. Αγαπητά μου παιδιά, δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο, ως εδώ σας δίδω την ευχή, την καλύτερα μου ευχή, που παρακαλώ κάθε μέρα το Θεό για σας. Να είστε πάντοτε κοντά στον Θεό. Μη τον αρνηθείτε τον Χριστό μας. Μη μας πει ότι περίλυπος εστίν η ψυχή μου έως θανάτου. Έπαθα τόσα να σε σώσω και εσύ δεν θέλησες. Θέλουμε να αξιοποιήσουμε τη θυσία του Κυρίου μας και να μας αξιώσει στην επουράνιο του Βασιλεία, την οποία ήθελε να κληρονομήσουμε. Αμήν. Καλή Ανάσταση, αγαπητά μου παιδάκια. Γέροντα, καλή Ανάσταση, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η Παναγία να είναι μαζί σου. Η Παναγία μας να μας φυλάει όλους. Ιησούς Χριστός νικά. Ιησούς Χριστός νικά. Καληνύχτα, Γέροντα, σε ευχαριστούμε πολύ. Καληνύχτα.